Και τι προσόντα έχετε? Ψεύτης, κυρία μου. Με ρωτούν αν θα κοπούν οι μισθοί και οι συντάξεις. Τους απαντάω ξεκάθαρα. Δεν θα κοπεί ούτε ο 13ος ούτε ο 14ος μισθός. Και τι προσόντα έχετε? Ψεύτης, κυρία μου. Με ρωτούν αν θα κοπούν οι μισθοί και οι συντάξεις. Τους απαντάω ξεκάθαρα. Δεν θα κοπεί ούτε ο 13ος ούτε ο 14ος μισθός. Μια μεγάλη αλήθεια. Εμείς οι πολιτικοί είμαστε ψεύτες! Αλλά κύριοι μου, τα ψέματα τέλειωσαν. Ο κόσμος εμπούχτησε τα ψέματα, εχόρτασε τα ψέματα, αηδίασε τα ψέματα, συχάθηκε τα ψέματα. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Μια μεγάλη αλήθεια. Εμείς οι πολιτικοί είμαστε ψεύτες! Τι άλλο θα ακούω, δηλαδή αναρωτιέμαι, οι άνθρωποι τελικά που τα γράφουν αυτά έχουν σώα στα σφρένας ή μήπως είναι παρανοϊκοί ναρκωμανείς, έχουν κάποιο πρόβλημα που είναι τα χάπια. Είναι δυνατόν να λέει κάποιος σοβαρά ότι εγώ προτίθεμαι να φύγω από το λαό για να πάω στη Νέα Δημοκρατία? Μια μεγάλη αλήθεια. Εμείς οι πολιτικοί είμαστε ψεύτες! Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Δεν είμεθα οι άνθρωποι των λόγων. Είμεθα οι άνθρωποι των έργων. Θα σας εξαφανίσομεν. Θα. Σύνθημά μας είναι ένα.